Καλημέρα κύριε Υπουργέ. Καλή σας μέρα. Λοιπόν, η επικαιρότητα έχει πάρα πολλά ζητήματα. Θα μπορούσε να χαρακτηριστεί και ως ηφαιστειογενής με όλα αυτά τα ζητήματα που αφορούν και την κρίση στην δικαιοσύνη και όχι μόνο. Θέλουμε να αποφύγουμε μια αντίστοιχη κρίση στην υγεία. Γι' αυτό θα πρέπει να υπάρχει ένα σωστό εποπτικό πλαίσιο για να μην μπορεί κανείς να παρεκκλίνει της αποστολής του. Διώχνουν έμπειρους νοσηλευτές λόγω κόστους. Είναι πρωτοσέλιδο σε αρκετές εφημερίδες και στο φιλελεύθερο θέμα που αναδεικνύει η Μαριλένα η Παναγή. Τι γίνεται με αυτή την... Μπαίνει αντί το όφελος προς την προσφορά και τον ασθενή, μπαίνει το οικονομικό όφελος πάνω και από όλα τελικά στο ΓΕΣΥ. Τι γίνεται ακριβώς? Κύριε Κυπριακή, ήταν μια αναφορά που έγινε από κάποια βουλεύτρια χτες στην Επιτροπή Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων της Βουλής. Εγώ μπορώ να σας πω, να σας διαβεβαιώσω ότι αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει κανένας άνεργος νοσηλευτής στην Κύπρο. Άρα όλοι οι νοσηλευτές απασχολούνται, όλοι οι νοσηλευτές έχουν δουλειά και μάλιστα τόσο νοκηποί αλλά και όλοι οι ιδιώτες ζητούν νοσηλευτές γιατί υπάρχει έλλειψη νοσηλευτών. Έχουμε προχωρήσει με μια εκστρατεία προσέλκυσης νοσηλευτών στο επάγγελμα της νοσηλευτικής. Από περασμένο καλοκαίρι έχουν διπλασιαστεί οι πρωτοετής φοιτητές στη νοσηλευτική. Αυτή η επικοινωνιακή εκστρατεία θα ακολουθήσει και αυτόν το καλοκαίρι, έτσι ώστε να έχουμε περισσότερους διπλάσιους, αν θέλετε, απόφοιτους από τις νοσηλευτικές σχολές τις δικές μας, τις κυπριακές 3 νοσηλευτικές σχολές σε 3, 4, 5 χρόνια και το καθεξής. Άρα είναι κενά τα οποία ως κράτος προσπαθούμε να καλύψουμε με τον δικό μας τρόπο που είναι να κάνουμε νέους νοσηλευτές, να προσπαθήσουμε να φέρουμε νοσηλευτές από τον ευρωπαϊκό χώρο. Μόνο από την Ελλάδα μπορούμε λόγω της ελληνικής γλώσσας που είναι προϋπόθεση για να δουλέψει νοσηλευτής στην Κύπρο, και να φέρουμε νοσηλευτές από τρίτες χώρες. Γίνονται κάποιες ενέργειες, θα υπάρξουν κάποιες λύσεις, θεωρούμε άμεσα μετά και από συζητήσεις από τις ίδιες τους συνδέσμους των νοσηλευτών. Αλλά να θεωρούμε ότι υπάρχουν άνεργοι νοσηλευτές, θεωρώ ότι είναι πρόβλημα. Δεν υπάρχει έστω και ένας. Προσπαθούμε να καλύψουμε αυτά τα κενά και σίγουρα ζητούμε και χρειαζόμαστε και τη βοήθεια των κοινοβουλευτικών κομμάτων όταν θα πάει νομοθεσία στη Βουλή που θα έχει να κάνει με τις διαδικασίες, αν θέλετε, ή τουλάχιστον τα κριτήρια προσέλκυσης νοσηλευτών από τρίτες χώρες στην Κύπρο, να μπορούμε να το λύσουμε. Οπότε αυτό που θέλω να πω στην ουσία είναι ότι να προσέχουμε λίγο περισσότερο πώς λέμε τα πράγματα. Πολύ καλά με ρωτήσατε για να σας το εξηγήσω περισσότερο. Προφανώς καλύτερο πολιτικός λέγω στο ΓΕΣΥ, προφανώς, γιατί εκεί φτάνουμε, έτσι. Οι νοσηλευτές ήταν, αν θέλετε, η αφορμή για τη συζήτηση. Καλύτερος έλεγχος πρέπει να υπάρχει. Καλύτερος έλεγχος από το ίδιο τον ΟΑΗ πρέπει να υπάρχει. Γίνονται αρκετά βήματα για αυτούς τους ελέγχους. Αυτοί οι ελέγχοι έχουν να κάνουν κυρίως με την ποιότητα της παροχής των υπηρεσιών μέσω των διαφόρων ελέγχων που γίνονται και πρέπει να γίνονται όσο αφορά όχι την επάρκεια τόσο, αλλά όσον αφορά τον έλεγχο των ίδιων των παρόχων. Όπως ξέρετε, τους τελευταίους μήνες ο Οργανισμός Ασφάλισης Υγείας έχει κάνει κάποια βήματα έτσι ώστε να προωθηθούν τα διάφορα μέσα, έτσι ώστε πάροχοι που δεν κάνουν τη δουλειά τους είτε να παίρνουν το πρόστιμο τους είτε να φεύγουν από το σύστημα. Προχωράμε με το Κέντρο Κλινικής Τεκμηρίωσης που έχει να κάνει εξ ολοκλήρου, αν θέλετε, με την ίδια την ποιότητα μέχρι το τέλος του έτους. Όλα αυτά χρειάζονται χρόνο. Μάλιστα. Και θεωρώ ότι κάνουμε δουλειά για να φτάσουμε εκεί, αλλά χρειάζεται οπωσδήποτε χρόνος. Λοιπόν, άρα το διευκρινίζουμε. Δεν πρόκειται για στοιχεία που αποδεικνύουν για την ώρα ότι απολύονται νοσηλευτές. Είναι περισσότερο όμως φόβοι που εκφράζονται από τη συνεχή τάση για εξαγορά νοσοκομείων από ξένα επενδυτικά ταμεία ή εταιρείες του εξωτερικού. Υπάρχει ο φόβος να οδηγηθούμε στο κομμάτι αυτό, δηλαδή να υποβαθμιστεί η ποιότητα χάριν του κέρδους, κύριε Υπουργέ. Ποιες ασφαλιστικές δικλείδες υπάρχουν για να ελαχιστοποιήσουμε αυτά τα ενδεχόμενα? Υπάρχει νομοθεσία η οποία έχει να κάνει με τον τρόπο, γιατί μιλάμε για τα νοσηλευτήρια πάντοτε, έτσι, για την νοσοκομιακή κατά κύριο λόγω νοσηλεία. Υπάρχει νομοθεσία η οποία ασχολείται με τους αριθμούς των νοσηλευτών που πρέπει να υπάρχουν σε αυτές τις κλίνες και τις βαθμίδες τις οποίες πρέπει να υπάρχουν.
συζητείται και θα προωθηθεί και το νομοσχέδιο για τα νοσηλευτήρια, για τον ΟΚΙΠΗ και για τα ιδιωτικά νοσηλευτήρια, ενδεχομένως ένα ενωπημένο νομοσχέδιο που θα έχει να κάνει και πάλι με τους νοσηλευτές οι οποίοι πρέπει να επανδρώνουν κάποιες κλινικές αναλόγως της κλινικής. Και αυτό το νομοσχέδιο όμως που έχει να κάνει, άρα και έμπειρους νοσηλευτές και λιγότερο έμπειρους νοσηλευτές και φροντιστές εκεί που υπάρχει έτσι ο νοσηλευτής, να μην κάνει τη δουλειά του φροντιστή, να κάνει την νοσηλευτική εργασία. Και αντιλαμβάνεστε τι λέμε εμείς, φροντιστής είναι αυτός ο οποίος θα βοηθήσει τον ασθενή με κάποια. Θα υπάρχει κάποια βοήθεια την οποία ο νοσηλευτής δεν θα έπρεπε να κάνει. Υπάρχουν τρόποι να γίνει κάτι τέτοιο, αλλά σίγουρα για να μπορέσουμε να επανδρώσουμε τις κλίνες που έχουμε στα νοσηλευτήρια και τις κλίνες που θα έχουμε μετά την ψήφιση, γιατί μεθαύριο ψηφίζεται και τα κέντρα αποκατάστασης και μετά από 6 μήνες θα ψηφιστεί και ανακουφιστική φροντίδα. Για να μπορέσουμε να καλύψουμε αυτές τις κλίνες και να αναβαθμιστεί η ποιότητα, χρειαζόμαστε και το εργατικό δυναμικό. Το εργατικό δυναμικό, σε αυτήν την περίπτωση, μιλούμε κατά κύριο λόγο τους νοσηλευτές, οπότε θα χρειαστούμε οπωσδήποτε βοήθεια και από νοσηλευτές από τέτοιες χώρες. Να παρακαλέσω τους συναδέλφους να βάλουν τα σωστά τιτλάκια για τα θέματα που συζητάμε. Τώρα, κύριε Υπουργέ, υπάρχουν αρκετά ζητήματα που πρέπει να θίξουμε. Ένα άλλο ζήτημα είναι η αύξηση του αριθμού θνητότητας στην Κύπρο. Σύμφωνα λοιπόν με τα στατιστικά στοιχεία, το 2022 ο ακαθάριστος δείκτης θανάτων ήταν 7,8 θάνατοι ανά 1.000 κατοίκους, ενώ το 2023 σημειώθηκε ελαφριά αύξηση στους 7,9 θανάτους ανά 1.000 κατοίκους. Αυτό σε απόλυτους αριθμούς το 2024 καταγράφηκαν 9.530 θάνατοι συνολικά στην Κυπριακή Δημοκρατία. Δίνονται εξειδικευμένα στοιχεία για τους άντρες, για τις γυναίκες και εν πάση περιπτώσει υπάρχει μια αύξηση κατά 0,33% σε σχέση με το 2023, ενώ αυτή η τάση φαίνεται να καταγράφεται και να είναι προοδευτικά αυξητική μετά το 2019, δηλαδή μετά την εφαρμογή του Γενικού Συστήματος Υγείας. Παράλληλα με αυτά τα στατιστικά στοιχεία, που δεν μπορούν να συνδεθούν άμεσα με το ΓΕΣΥ βεβαίως, υπάρχει και μια αύξηση στις χειρουργικές επεμβάσεις που διενεργούνται στα νοσοκομεία μας στην μετά-ΓΕΣΥ εποχή. Και η λογική λέει ότι όσο αυξάνονται οι επεμβάσεις, αυξάνεται και το ρίσκο, άρα αυξάνονται και οι επιπλοκές και ενδεχομένως οι θάνατοι. Και μπαίνει στην εξίσωση το ερώτημα, είναι όλες οι επεμβάσεις που διενεργούνται εντός του ΓΕΣΥ απαραίτητες, δικαιολογημένες, και ποιος ελέγχει τους γιατρούς αν κάνουν σωστά τη δουλειά τους και δεν γίνονται κάποιες επεμβάσεις απλά και μόνο για να εισπράττουν χρήματα? Ποια είναι η απάντηση στο ερώτημα αυτό? Ωραία. Πολύ σωστό το ερώτημα. Εκεί φτάνουμε κατά πόσο όλες αυτές οι επεμβάσεις οι οποίες γίνονται εντός του συστήματος της υγείας, αν θέλουμε να επικεντρωθούμε πραγματικά στις εγχειρήσεις, γιατί καταχρήσεις γίνονται στα πάντα, ακόμα στα κλινικά εργαστήρια, στα διαγνωστικά κέντρα, ακόμα και στις επισκέψεις των ειδικών. Αλλά σίγουρα γίνονται επεμβάσεις οι οποίες ενδεχομένως θα έπρεπε να αποφεύγονται. Ένα από τα μέτρα με τα οποία προχωρά ο Οργανισμός Ασφάλισης Υγείας είναι η ελέγχη στους ίδιους στα ίδια τα νοσηλευτήρια, ιδιαίτερα και στα ΤΑΕΠ και τα ιδιωτικά, και μη έτσι ώστε να υπάρξει κάποιος έλεγχος από τρίτους, από ομάδα τρίτων, από εταιρεία την οποία έχει συγκληθεί ο Οργανισμός Ασφάλισης Υγείας και προχωράει με αυτό το μέτρο. Θα μπορούσαν καλύτερα να το επεξηγήσουν ήδη, έτσι ώστε να υπάρχει καλύτερος έλεγχος αν οι εισαγωγές και οι εγχειρήσεις οι οποίες γίνονται χρειάζονται. Σίγουρα υπάρχει πολλής δρόμος να γίνει. Θεωρούμε όμως ότι κάποια βήματα θα γίνουν έτσι ώστε να μειωθούν αυτές οι επεμβάσεις. Σίγουρα δεν είναι προς όφελος να γίνονται πολύ περισσότερες επεμβάσεις από ό,τι πρέπει, για τον απλούστατο λόγο ότι ο προϋπολογισμός είναι σφαιρικός και όλοι οι πάροχοι ασχολούνται να πάρουν μεγαλύτερο κομμάτι αυτής της πίτας, θα έλεγα, και έτσι γίνονται σίγουρα και όλες αυτές αρκετές επεμβάσεις οι οποίες φαίνεται να μην χρειάζονται. Είναι θέμα του ΓΕΣΥ, είναι θέμα του ΑΗ. Θεωρώ ότι έχει πλέον τα όπλα να μπορέσει να το ελέγξει καλύτερα με το Κέντρο Κλινικής Τεκμηρίωσης και με τα πρωτόκολλα. Θα υπάρχει και πρωτόκολλο κατά πόσο θα πρέπει να γίνει αυτή η επέμβαση. Αλλά σίγουρα αυτό που λέτε είναι σωστό, γιατί ναι, από τη μια πλευρά είναι
το να κάνεις μια έξτρα εγχείρηση για να πάρεις περισσότερα χρήματα, αλλά επιπλοκές οι οποίες γίνονται και υπάρχουν παραδείγματα τα οποία σαφώς δεν μπορούν να συνδεθούν απευθείας με το κατά πόσο έπρεπε ή όχι να γίνει μια εγχείρηση, αλλά οποιαδήποτε εγχείρηση έχει τις επιπλοκές της. Οπότε είναι ένα πρόβλημα το οποίο πρέπει να λυθεί. Θεωρώ ότι είμαστε στα αρχικά στάδια, αλλά θα προχωρήσει και ο ΑΕ να τα κάνει. Νιώθουν την πίεση του ελέγχου σήμερα, θεωρείτε, οι πάροχοι υγείας και οι γιατροί για να κάνουν σωστά τη δουλειά τους, και μέχρι πότε θα απουσιάζει από το σύστημα υγείας στοχευμένη και ποιοτική αξιολόγηση των γιατρών, αλλά και το medical audit, κύριε Υπουργέ? Ωραία. Δεν νιώθουν αρκετά την πίεση. Όχι, δεν νιώθουν αρκετά την πίεση. Ο καλύτερος τρόπος να νιώσουν την πίεση είναι οικονομικός, κατά τη δική μου άποψη. Από τη μια είναι τα κλινικά πρωτόκολλα, τα οποία κλινικά πρωτόκολλα είναι αυτό το οποίο δεν αντικαθιστά, αλλά είναι στα πλαίσια του medical audit. Έχεις ένα πρωτόκολλο, το ακολουθείς αυτό το πρωτόκολλο. Αν δεν θα το ακολουθήσεις, πρέπει να υπάρχει λόγος, διαφορετικά δεν αποζημιώνεσαι για την πράξη. Είναι ένας καλός τρόπος να υπάρξει κάποιος έλεγχος. Αυτή τη στιγμή έχουμε προχωρήσει με κάποια μέτρα όσον αφορά την εκπαίδευση των γιατρών. Έχει περάσει από τη Βουλή των Αντιπροσώπων η μοριοδότηση των γιατρών, το οποίο ενδεχομένως να καλυτερεύσει την ποιότητα της ιατρικής η οποία παρέχεται. Από τη μια μέρα στην άλλη, προφανώς δεν μπορούν να γίνουν θαύματα, αλλά μέχρι σήμερα δεν είχαμε καν εκπαίδευση των γιατρών θεσμοθετημένη μετά από τη μέρα που έπαιρναν ένα χαρτί που έλεγε είμαι γιατρός. Αυτά τα βήματα γίνονται. Θεωρούμε όμως ότι αυτό το οποίο θα κάνει καλύτερα τα πράγματα είναι το Κέντρο Κλινικής Τεκμηρίωσης, που για μένα είναι η μεγαλύτερη μεταρρύθμιση στην υγεία μετά το ΙΕΣΥ, έτσι ώστε τουλάχιστον να υπάρχουν αυτά τα κριτήρια με τα οποία προχωρούμε να κάνουμε την οποιαδήποτε ιατρική πράξη. Και αν δεν την κάνουμε με βάση τα κριτήρια, δεν την αποζημιωνόμαστε. Που φάνηκε ότι στην Κύπρο η μία αποζημίωση, μάλλον η αποζημίωση, η υπερβολική αποζημίωση, έχει συγκεκριμένα αποτελέσματα. Για παράδειγμα, αυτά τα οποία λέτε. Οπότε το Κέντρο Κλινικής Τεκμηρίωσης προχωρά και πρέπει να προχωρήσει. Θα χρειαστεί χρόνος, γιατί θεωρούμε ότι θα ψηφιστεί εντός του έτους. Εντός του έτους θα έχουμε και τα πρώτα 90 πρωτόκολλα και θα προχωρήσουν και άλλα, αλλά θα τρέξει καλά, θεωρώ, το 2026. Μάλιστα. Να πούμε επίσης ότι το Σεπτέμβριο αρχίζει η συζήτηση του νομοσχεδίου για την ευθανασία. Έχουν τεθεί πάρα πολλά ερωτήματα αν θα μπορέσει καταρχάς να υποστηριχθεί το νομοσχέδιο για την ανακουφιστική φροντίδα. Αν θα υπάρχει το προσωπικό, αν θα υπάρχει εμπειρία, αν θα υπάρχει, αν θέλετε, η διάθεση από όλους τους εμπλεκόμενους φορείς για να εφαρμοστεί στον μέγιστο βαθμό, και στη συνέχεια τι σημαίνει αυτό στην πράξη, και αν αυτό συνδέεται, εν πάση περιπτώσει, άμεσα με την κατάρθρον συζήτηση για το κομμάτι που αφορά στην ευθανασία. Συνδέονται καταρχάς τα δύο, και ποια θα είναι η άποψη της κυβέρνησης, ή αν έχει και σήμερα άποψη η κυβέρνηση για την ευθανασία? Ωραία. Η σύνδεση της ανακουφιστικής φροντίδας με την πρόταση νόμου για την ευθανασία έχει γίνει όχι απαραίτητα από το Υπουργείο Υγείας, έχει γίνει από τον ΠΙΣ, την ΟΣΑΚ, τη βιοειθική, τους ασθενείς, τους γιατρούς και ούτω καθεξής. Και με αυτούς διαβουλευόμαστε και με αυτούς συζητάμε. Και η ευρύτερη θέση είναι ότι αν δεν καταφέρεις να παρέχεις στους συνανθρώπους επαρκή υπηρεσίες ανακουφιστικής φροντίδας προς το τέλος της ζωής τους, δεν μπορείς να προχωρήσεις και να παρέχεις την ευθανασία. Αυτή το λέει η Επιτροπή της Βιοειθικής, και γι' αυτό συμφωνούν η ΟΣΑΚ και ο ΠΙΣ. Δεν είναι σύνηθες να συμφωνεί η ΟΣΑΚ και οι οποίοι συμφωνούν όμως σε αυτό το τομέα, και μετά τη διαβούλευση που έχουμε κάνει εμείς μαζί τους, θεωρούμε ότι πρέπει να προχωρήσουμε προς αυτή την κατεύθυνση. Το ερώτημα σαφώς κατά πόσο μετά την ψήφιση του νομοσχεδίου για την ανακουφιστική φροντίδα, το οποίο ευελπιστώ ότι θα γίνει εντός του έτους, γιατί το νομοσχέδιο το οποίο έχουμε καταθέσει έχει γίνει αρκετή διαβούλευση με τους αρμόδιους φορείς, και σε πολύ μεγάλο βαθμό οι διάφοροι παίχτες αυτού του αντικειμένου συμφωνούν. Έτσι θεωρώ ότι και η κατάρθρον συζήτηση του το Σεπτέμβριο-Οκτώβριο του νομοσχεδίου για την ανακουφιστική φροντίδα θα είναι εύκολη και θα ψηφιστεί εντός του έτους. Στη συνέχεια, προφανώς θα χρειαστεί και κάποιος χρόνος έτσι ώστε να τρέξει αυτό το νομοσχέδιο. Προφανώς θα χρειαστούν οι δομές και το νοσηλευτικό προσωπικό να βοηθήσει. Δομές αυτή τη στιγμή υπάρχουν κάποιες κλίνες σε νοσηλευτήρια τα οποία παρέχουν ανακουφιστική φροντίδα, βασικά Αροδαφνούσα και κάποιες κλίνες του Πασικάφ επίσης στην Πάφο. Αυτές οι υπηρεσίες πρέπει
να αυξηθούν έτσι ώστε να παρέχουν ανακουφιστική φροντίδα και σε άλλες παθήσεις, αλλά κακά τα ψέματα είναι κατά κύριο λόγο για τους καρκινοπαθείς μας που υπάρχει ανακουφιστική φροντίδα και θεωρώ ότι θα υπάρξει ανακουφιστική φροντίδα για τους καρκινοπαθείς κατά κύριο ίσως το 80-90%. Όμως η σύνδεση η οποία γίνεται είναι αυτή, να υπάρξει πρώτα, όπως σε άλλες ευρωπαϊκές χώρες και προφανώς στην Κύπρο έχουμε αργήσει, η πραγματική ανακουφιστική φροντίδα στους ασθενείς μας και μετά ας ανοίξει η συζήτηση για την ευθανασία. Αυτή είναι η θέση της κυβέρνησης, την οποία θέση έχουμε φτάσει σε αυτή τη θέση μετά από συζήτηση με τους φορείς τους οποίους με τις προϋποθέσεις που έχετε θέσει δεν είστε αντίθετος ή εν πάση περιπτώσει δεν έχετε αρνητική διάθεση ή αιρετική διάθεση απέναντι στο νομοσχέδιο ή στην πρόταση νόμου εν πάση περιπτώσει που θα ξεκινήσει να συζητείτε στην επόμενη κοινοβουλευτική περίοδο. Αυτό ακριβώς. Δογματικά, δεν είμαστε αντίθετοι δογματικά, είμαστε αντίθετοι πρακτικά και επιστημονικά μετά την συζήτηση με τους διαφόρους εταίρους. Προφανώς υπάρχουν πολιτικά κόμματα, προφανώς όλα τα πολιτικά κόμματα έχουν άποψη. Είμαι σίγουρος ότι θα προχωρήσει η κυρία Χαραλαμπίδου με την κατά άρθρο συζήτηση. Αυτό που λέμε εμείς είναι ότι μάλλον είναι πολύ γρήγορα για να γίνει κάτι τέτοιο, γιατί και άλλες ευρωπαϊκές χώρες οι οποίες το έχουν, είχε πει η κυρία Χαραλαμπίδου χτες, που έχουν ξεκινήσει με την ευθανασία, είχαν ήδη δομές ανακουφιστικής φροντίδας και είχαν προχωρήσει ήδη με όλα τα άλλα. Λοιπόν, ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά, κύριε Υπουργέ. Καλή συνέχεια. Να είστε καλά.